Κύριε Πρόεδρε, σεβασμιότατη, κύριε Περιφερειάρχα, είναι η τέταρτη φορά τους τελευταίους 2 μήνες που είμαι στον Εύρο και χαίρομαι ιδιαίτερα γι' αυτό. Γιατί αυτό σημαίνει ότι όσα είχαν ξεκινήσει από τον Ιούλιο του 2019 βρίσκονται πλέον σε φάση υλοποίησης, άρα θέλουν μια συστηματική παρακολούθηση. Η Θράκη, ο Εύρος, ήταν ανέκαθεν ένας χώρος συνθέσεων, της φύσης και των δημιουργημάτων του ανθρώπου, της μνήμης, της ιστορίας με τη σύγχρονη δυναμική, το γηγενές με το εισαγόμενο, μια μοναδική σύνθεση πολυπολιτισμικότητας. Το Υπουργείο Πολιτισμού αυτή τη στιγμή υλοποιεί στον Εύρο έργα περίπου 40 εκατομμύρια ευρώ σε εξαιρετικά στενή συνεργασία και άριστη συνεργασία με την περιφέρεια. Τα έργα αφορούν από την προστασία των αρχαιολογικών χώρων, την αποκατάσταση των μνημείων, μέχρι τη δημιουργία σύγχρονων υποδομών και τόνωση της του τοπικού πολιτιστικού αποθέματος, της άειλης κληρονομιάς, το οποίο είναι πραγματικά πολύτιμο για την περιοχή. Στόχος μας είναι να δημιουργήσουμε νέες θέσεις εργασίας και να συμβάλλουμε στην ενδυνάμωση του πολιτιστικού τουρισμού, καθώς η περιοχή αυτή, η Περιφερειακή Ενότητα του Εύρου, είναι ιδανική για να αναπτυχθεί ένα τέτοιο είδος τουρισμού και να οδηγήσει εν τέλει σε ένα είδος πολιτιστικής επιχειρηματικότητας στενά συνδεδεμένες με τον πολιτισμικό πλούτο της περιοχής που, όπως είπα, είναι πραγματικά μοναδικός. Πριν μπω στα έργα, έτσι μια σύντομη παρουσίαση των έργων, ήθελα να πω ότι εδώ εφαρμόζουμε και 2 σημαντικές πολιτικές μας, κύριε Πρόεδρε. Η μία είναι ότι σε συνεργασία με τα πανεπιστήμια αυτή τη στιγμή υλοποιούμε στρατηγικά σχέδια πολιτισμικής ανάπτυξης για τις πρωτεύουσες και κάποιες επιμέρους περιοχές των περιφερειακών ενωτήτων της Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Στην περίπτωση του Εύρου, αυτό γίνεται για την Αλεξανδρούπολη και το Σουφλί. Στην πραγματικότητα, θέλουμε να δημιουργήσουμε για τις περιοχές αυτές νέες εργαλειοθήκες που αξιοποιήσιμες από όλους τους φορείς χάραξης και υλοποίησης πολιτιστικής πολιτικής και σε τοπικό επίπεδο. Ο στόχος μας είναι να οργανώσουμε καλύτερα την διαχείριση των τοπικών πολιτιστικών πόρων και προϊόντων. Τα σχέδια αυτά θα είναι έτοιμα το πρώτο τρίμηνο του 2025, θα τα παρουσιάσουμε εδώ στις τοπικές κοινωνίες και στη συνέχεια θα τεθούν σε διαβούλευση από τους αρμόδιους φορείς, ώστε τελικά να καταλήξουμε σε ένα στρατηγικό σχέδιο απολύτως αποδεκτό από όλους. Η δεύτερη πολιτική μας είναι η ενίσχυση των τοπικών μορφών χειροτεχνίας. Και αυτό είναι κάτι το οποίο το έχουμε δουλέψει συστηματικά τα τελευταία 5 χρόνια, πάλι σε συνεργασία με τα πανεπιστήμια μας, και δημιουργούμε μέχρι το τέλος του 2025 2 δομές υφαντικής στην Αλεξανδρούπολη και στο Διδημότυχο, ακριβώς για να ενισχύσουμε την προσπάθεια που κάνουν ήδη οι τοπικές κοινωνίες, αλλά να μπορέσουμε να τους δώσουμε και επιπλέον όθηση. Πολύ σύντομα να πάμε στα έργα. Προστασία και ανάδειξη του ταφικού τύμβου της μικρής δοξιπάρας ζώνης εδώ στην Ορεστιάδα, κύριε Δήμαρχε, σε πολύ μικρή απόσταση από εδώ που βρισκόμαστε. Ένα μοναδικό αρχαιολογικό έβριμα. Έχει αποκαλυφθεί από την αρχαιολογική σκαπάνη το 2002. Ήρθε η ώρα το έργο πλέον να προχωρήσει. Είναι σε πλήρη εξέλιξη. Θα είναι ένας τεράστιος πολιτιστικός πόλος, αλλά και αναπτυξιακός πόρος για την περιοχή. Έχουμε 4 ταφές, 3 άνδρες, 3 γυναίκες. Έχουμε 5 ταφές αλόγων, 5 άμαξες με τα υποζύγια τους, πράγμα το οποίο έχει διατηρηθεί σε μια εξαιρετικά καλή κατάσταση. Δημιουργούμε λοιπόν ένα μουσιακό κέλυφος, είναι αντίστοιχο με αυτό που υπάρχει στη Βεργίνα. Η διαφορά είναι ότι αυτό χρονολογείται στον 1ο αιώνα μετά Χριστόν. Αντίστοιχο έχει βρεθεί σε πολύ μικρή απόσταση από εδώ στη Βουλγαρία. Έχει ήδη αναδειχθεί. Επομένως υπάρχει και μια πολύ ουσιαστική σύνδεση η οποία θα εξασφαλιστεί και εκτός συνόρων. Είναι περιφερειακό πρόγραμμα. Είμαστε στη φάση έγκρισης της μελέτης εφαρμογής. Έχει εκδοθεί η προσωρινή οικοδομική άδεια. Μέχρι το τέλος του χρόνου η σύμβαση προφανώς υπάρχει, ο ανάδοχος είναι εκεί. Μέχρι το τέλος του χρόνου θα μπορεί και ο απλός πολίτης πλέον να δει τις εργασίες σε εξέλιξη. Τέμενος Βαγιαζίτη, στην Ορεστιάδα. Είναι ένα από τα στο Διδημότυχο. Είναι ένα από τα μεγαλύτερα
μουσουλμανικά, οθωμανικά έργα σε επίπεδο Ευρώπης. Με μια ξύλινη στέγη ενός στρέμματος. Αυτή είναι η πάρα πολύ μεγάλη δυσκολία του έργου. Το έργο είναι σε φάση υλοποίησης, ο ανάδοχος έχει εγκατασταθεί, έχουν επιταχυνθεί διαδικασίες, εξασφαλίστηκαν τα ξύλα τα οποία χρειάζονται από εταιρείες του εξωτερικού. Υπολογίζουμε ότι στο τέλος του 2025, καθώς το έργο είναι ενταγμένο στο Ταμείο Ανάκαμψης, και το τέμενος Βαγιαζίτ μπορεί να αποδοθεί πλέον στο Διδημότυχο. Το νέο Μουσείο της Αλεξανδρούπολης, το ξέρετε, το εγκαινιάσαμε το 2022. Ήταν, νομίζω, το 13ο τότε μουσείο που εγκαινίασε το Υπουργείο Πολιτισμού από το 19. Αρχαία ζώνη και αρχαία Εγνατία οδός είναι σε πλήρη εξέλιξη. Ένα αρχαιολογικό πάρκο, το οποίο χρονολογείται από τον 7ο αιώνα π.Χ. και αυτό είναι ένας τεράστιος πόρος επισκεψιμότητας. Αρχαιολογικό Μουσείο Σαμοθράκης, το εγκαινιάσαμε πριν από μερικούς μήνες, το καλοκαίρι δηλαδή. Είναι ένα πρότυπο μουσείο, εξαιρετικό, διδακτικό. Αυτό ήταν, κύριε Πρόεδρε, το 21ο μουσείο από το 2019. Πύργος του Φωνιάς στη Σαμοθράκη, επίσης ένα πολύ σημαντικό μνημείο, το οποίο είναι σε ένα σημείο πολύ κακό, σε ένα ρέμα, η κλιματική αλλαγή το επηρεάζει, δεν θέλουμε να χαθεί. Οι εργασίες το ενισχύουν πλήρως, ώστε και αυτό να μπορέσει να συνδεθεί στην ευρύτερη πολιτιστική διαδρομή της Σαμοθράκης, την οποία έχουμε συζητήσει από το καλοκαίρι, κύριε Δήμαρχε, ότι προχωρεί και πρέπει να προχωρήσει καλά. Σεβασμιότατε, μαζί με τον Περιφερειάρχη, εξασφαλίστηκαν τα χρήματα για την κοσμοσότηρα των Φερών και αυτό επίσης είναι ένα μοναδικό μνημείο του 12ου αιώνα. Χτίστηκε το 1151 από τον Σεβαστοκράτορα Ισάκιο Κομνηνό, με ό,τι σημαίνει αυτό για την περιοχή. Το αγαπάει το μνημείο αυτό η τοπική κοινωνία. Θέλουμε να αναδειχθεί πραγματικά στην σωστή του διάσταση. Τέλος, σεβασμιότατε Διδημοτήχου, αυτά τα 3 εκκλησάκια, οι 2 Άγιοι Αθανάσιοι και Άγιος Παντελεήμων, στους Μεταξάδες, στο Παλιούρι και στο Αλεποχώρι, ολοκληρώνονται οι αποκαταστάσεις τους πολύ σύντομα. Είναι ενταγμένα στο Ταμείο Ανάκαμψης και αυτά. Και εδώ θα σταματήσω, κύριε Πρόεδρε, λέγοντας ότι δεν είναι μόνο αυτά. Κάνουμε πολλή δουλειά στο Ιερό των Μεγάλων Θεών στη Σαμοθράκη, στην Πλωτινόπολη και στο κάστρο Διδημοτήχου. Τελειώσαμε το ερευνητικό πρόγραμμα, το οποίο πλέον μας καθοδηγεί για την διαχείριση και τις παρεμβάσεις τις ουσιαστικές που πρέπει να γίνουν στο κάστρο του Διδημοτήχου, το οποίο για πάρα πολλούς λόγους πρέπει να αποκατασταθεί και να το διαχειριστεί το ελληνικό κράτος σωστά και όπως ταιριάζει στην περιοχή. Σας ευχαριστώ πολύ.